Γνωρίζεις τι υπερθέαμα είσαι, δεν χρειάζεται να λέμε και πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω είσαι από τα μοναδικά κορίτσια που γνωρίζω που μπορεί να κάνει μια τέτοιου είδους εμφάνιση και την έκανες. Πολύ, Κατερίνα μου. Για να δούμε λοιπόν από πού έχεις εμπνευστεί και πότε φορέθηκε κάτι που μπορεί να σε έχει εμπνεύσει σε κάτι τέτοιο. Και πες μας. Λοιπόν, εγώ έχω εμπνευστεί από την Grimes. Μάλιστα. Με την εμφάνισή της το 2021 στο Met Gala από την Iris Van Herpen. Μάλιστα. Η Grimes, όποιος δεν ξέρει, είναι μια τραγουδίστρια πάρα πολύ γνωστή. Ήταν βασικά η σύντροφος του Elon Musk. Έχουν και παιδί μαζί. Νομίζω έχουν παραπάνω από ένα παιδιά μαζί. Παίζει να έχουν δύο, ναι, δεν θυμάμαι. Έχουν και τρία. Λοιπόν, η Grimes, αυτή ήταν μία από τις πιο iconic εμφανίσεις της. Νομίζω είναι η πιο iconic εμφάνισή της. Εμένα προσωπικά το 2021 ήταν από τις αγαπημένες μου εμφανίσεις στο Met Gala. Λοιπόν, για το outfit. Αυτό εδώ το σπαθί είναι μια τρανς σχεδιάστριας, η οποία λέγεται Νάσια, φιλάκια στην Νάσια. Γεια σου, Νάσια. Ήταν βασικά, νομίζω, το πρώτο τρανς κορίτσι που είχα γνωρίσει όταν ήμουν 15 χρονών. Νικολίνα, χαίρομαι που επέλεξες αυτήν την καλλιτέχνηδα, που είναι έτσι ιδιαίτερη και έχει ένα πάρα πολύ ωραίο στυλ, που μπορείς να πάρεις πάρα πολύ έμπνευση από διάφορες εικόνες και τις πιο απλές. Και χαίρομαι που έφερες μια εικόνα της Iris Van Herpen, που είναι μια πολύ μοναδική σχεδιάστρια, η οποία είναι από τις σχεδιάστρες που ευτυχώς ή δυστυχώς δεν αντιγράφονται. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να αποδώσει ένα δικό της ρούχο. Και όμως παρόλα αυτά έχεις φέρει μια πολύ τίμια προσαρμογή που θυμίζει πάρα πολύ όντως εκείνη την εικόνα και είναι πολύ ξεκάθαρο. Δηλαδή εγώ που είχα αυτή την εικόνα στο μυαλό μου αμέσως σε ταύτισα μόλις σε είδα. Μπράβο. Ευχαριστώ. Τέσσερα. Είπε μπράβο και το εννοεί το μπράβο. Μα είναι πολύ ωραία. Λάκη. Λοιπόν, δεν ξέρω αν πρέπει ένας έξτρα θόρυβος να είναι σε αυτό το πλατό ένα χειροκρότημα, αλλά επειδή αυτό που εγώ θα έβαζα σε αυτό το look θα ήταν πάρα πολύ μεγάλο, εκοφαντικό, δεν θέλω να κουφάνω κανέναν. Εσύ όμως κούφανες αυτούς που αμφισβητούν το ότι μπορεί να κάνεις μεγάλες, υπέροχες εικόνες. Χαίρομαι που ξέρεις την ιστορία της Iris, ενώ είσαι τόσο νέα κοπέλα. Θεωρώ ότι έχεις ένα στυλ λίγο διαφορετικό από αυτό που αυτή δημιουργεί, αλλά μ' αρέσει που σέβεσαι ανθρώπους που κάνουν μοναδικές δουλειές, όπως είναι αυτό το στυλ της Iris που το βλέπεις αυτή την κυρία, καθώς και το έργο τέχνης που κρατάς στο χέρι σου και ξέρεις την ιστορία του. Αυτό σε βοηθάει να μιλήσεις για το δικό σου situation, τη δική σου κατάσταση στον κόσμο και στην κοινωνία, που χαίρομαι πάρα πολύ. Αντί να υπάρχει ένας μάγκας που βγάζει το χέρι έξω από το αυτοκίνητο και λέει «Ρε, εγώ είμαι ο τάδε», εσύ έρχεσαι με ντελικατέτσα να πεις ότι είμαι αυτό που είμαι, αλλά έχω class, έχω attitude και μπορώ να μεταφέρω εικόνες της μόδας. Αδιαφορώ για το τι είναι το εσώρουχο ή όχι και πώς είναι φορεμένο. Δεν θα μολυώσει την εικόνα, γιατί αυτή η εικόνα δεν τη βλέπεις μεμονωμένα. Τη βλέπεις στην ουρά που είναι πίσω, τη βλέπεις στα χέρια, τη βλέπεις στο headpiece και τη βλέπεις στο βαθμό που θα πάρεις. Με συγκινείς με αυτές τις εμφανίσεις, να ξέρεις. Σου αξίζει. Εγώ πάντως το Λάκη πρώτη φορά τον βλέπω έτσι συγκινημένο. Ναι, ναι. Κρατιέμαι, να ξέρεις. Φαίνεται καταρχήν, φανόταν από την αρχή που άρχισες να μιλάς. Μάλλον φαινόταν πριν αρχίσεις να μιλάς. Δεν είμαι γονιός, αλλά αν ήμουν ήθελα να έχω ένα τέτοιο παιδί. Πραγματικά. Τι ωραία. Καταρχήν είμαι ευτυχισμένος που έχω ερεθίσματα να μπορώ να αισθάνομαι έτσι και να αναβράζει μέσα μου σαν άνθρωπος αυτό που θέλω να είναι η κοινωνία μας. Η κοινωνία έχει πολλαπλά στοιχεία, πολλαπλές εικόνες,
πολλαπλές πληροφορίες. Αρκεί να είναι χρήσιμες και να είναι εξελίξιμες. Και εσύ είσαι μια τέτοια πληροφορία. Και νομίζω έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον γιατί η Σιλάκη, παρόλο που είσαι κεντρικός, δεν είσαι δογματικός. Έτσι νομίζω. Όχι, όχι. Και η άποψή σου νομίζω ότι έχει βαρύνουσα σημασία για αυτόν ακριβώς το λόγο. Από τη ζωή τα έχω βγάλει όλα αυτά τα πράγματα. Ξέρετε, είμαι ένας άνθρωπος που έχω πολύ έντονη ζωή, γενικότερα, όχι μόνο στη μόδα, στα συναισθήματα, στις κατατάξεις και ανακατατάξεις. Σχεδόν 50 χρόνια, δεν φαίνεται, αλλά τις έχω. Και αν είχα κάνει πολλά λάθη, θα ήμουν στο περιθώριο αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μόνο το ότι ευχαριστώ μια τέτοια εκπομπή που με έχει εδώ και γνωρίζω αυτούς τους ανθρώπους. Δεν ξέρω γιατί δεν μπορώ κάποιους να τους αγκαλιάσω σφιχτά, γιατί το φορμάτ δεν επιτρέπει, ή άλλους να τους βρίσω με μια έννοια της μόδας βρίσιμο, όχι βρισιά προς Θεού. Αλλά χαίρομαι που ακόμη μπορώ να αισθάνομαι αυτά τα εραθίσματα, να τα παίρνω από διάφορα πράγματα. Και τώρα, σαν τώρα, από μια τέτοια εκπομπή, από ένα τέτοιο παιχνίδι, από ένα τέτοιο reality, ας το πάρουμε όπως θέλουμε. Γιατί στο τέλος της ημέρας ο καθένας ξέρει τι κρατάει και τι πετάει. Πάντα, ακόμη και στο καλύτερο φαγητό, μπορεί να μην το αποτελειώσει, να μην το φας ολόκληρο. Οπότε, περιορέξεως. Μπράβο σου, Νικόλινα. Πάμε στην Εύελιν. Συγγνώμη, Εύελιν, που πήραμε πολύ χρόνο από σένα. Αυτό είναι δικό μου παιδί. Όλο μου το χρόνο. Αυτό είναι ένα από τα παιδιά μου. Όλο μου το χρόνο να παίρνεις. Σε ευχαριστούμε αρχικά που μας ταξιδεύεις στον κόσμο σου, γιατί είναι πολύ σημαντικό να μαθαίνουμε και αυτόν τον κόσμο και εγώ το έχω ανάγκη να το βλέπω αυτό από εσένα. Ένα αυτό. Δεύτερον, σήμερα με έκανες να καρδιοχτυπήσω. Τρέμω, μπράβο σου για όλα. Είναι ένα συγκλονιστικό look από μια φανταστική σχεδιάστρια εμπνευσμένο που έχει γράψει τη δική της ιστορία και εσύ είσαι έτοιμη να γράψεις τη δική σου ιστορία. 5. Θα βάλω πάλι τα κλάματα. Όχι, όχι. Γιατί θα αρχίσω να κλαίω κι εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς πραγματικά. Λυπάμαι πάρα πολύ που δεν μπορώ να πω την τελική βαθμολογία σου, όπως καταλαβαίνεις, γιατί είναι η πιο μεγάλη βαθμολογία που έχει μπει στην 7η σεζόν μέχρι τώρα. Οπότε τώρα πώς είσαι? Νιώθω πραγματικά περήφανη για τη σημερινή μου εμφάνιση και χαίρομαι που πέρασα το μήνυμα με έναν τρόπο που άγγιξε και 3 ανθρώπους που η γνώμη τους μετράει πάρα πολύ για εμένα, αλλά και τις συμπαίχτριές μου. Και πάρα πολύ κόσμο που σε παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς. Σήμερα μπορώ να πω ότι ήταν η πιο ευτυχισμένη μέρα που έχω ζήσει στο My Style Rocks. Να παίρνεις τόση αποδοχή από άτομα που θαυμάζεις είναι πραγματικά σπουδαίο. Και είναι σπουδαίο γιατί αυτό που βλέπετε είναι αυτό που είμαι. Πραγματικά.